αρκετά προβληματισμένος από τα οικονομικά στοιχεία του νέου ιδρυμένου Δήμου. Είναι ο Δήμαρχος Καλαμπάκας Δημήτρης Σακελαρίου. Αιτία του προβληματισμού του αποτελεί το δυσβάστακτο χρέος που παρέλαβε από την πρώην Δημοτική Αρχή αλλά και τους καποδιστριακούς Δήμους που συνενώθηκαν προς θέρψη του Καλλικράτη, που φτάνουν τα 20 εκατομμύρια ευρώ. Ένα δυσβάστακτο χρέος και ιδίως για τα ανεξόφλητα τιμολόγια που όλοι οι δημότες ζητούν τα χρήματα, αλλά δυστυχώς ο Δήμος αυτήν την περίοδο δεν έχει χρήματα. Ήταν ανεξέλεγκτα τα πάντα, εκτός του Δήμου Καλαμπάκας που ήταν στον έλεγχο του Επιτρόπου, κανένας περιφερειακός Δήμος δεν ήταν στον έλεγχο του Επιτρόπου και καταλαβαίνετε εκεί γινόταν το μεγάλο αλυσβηρής όπως λέγει ο λαός, διότι δεν υπάρχει κανένας Δήμος που να έχει οφειλές λιγότερες από 700-800 χιλιάδες. Σύμφωνα με τον κύριο Σακελαρίου, η μοναδική ελπίδα για την οικονομική σωτηρία του Δήμου Καλαμπάκας αποτελεί η δανειοδότηση του Δήμου με χαμηλό επιτόκιο και περίοδο χάριτος 20 με 25 έτη. Ας ελπίσουμε, σύμφωνα με την τελευταία τροποποίηση που είπαν ότι θα δανειοδοτήσουν τους Δήμους με χαμηλό επιτόκιο και με μακροπρόθεσμη περίοδο 20-25 χρόνια, να μπορούμε να τα αριθμίσουμε, γιατί όλοι οι πολίτες ζητάνε τα χρήματα και τα θέλουν και είναι δύσκολα τα οικονομικά, όπως σας είπα πριν. Τα χρέη του νέου ιδρυμένου Δήμου Καλαμπάκας αναμένεται να δοθούν και επισήμως στη δημοσιότητα την επόμενη εβδομάδα.